Τώρα δεν θυμάμαι να σου πω. Ωραία. Λοιπόν. Η προσωπική σου εμπλοκή με το ντοκιμαντέρ, ή πώς βίωσες την εμπειρία του ντοκιμαντέρ. Αρχικά πώς ήρθε η ιδέα και για το θέμα και για το ντοκιμαντέρ. Τι σε υποκίνησε, τι έθρεψε την ιδέα. Ήταν, ας πούμε, το ντοκιμαντέρ μια ανάγκη για κάτι επιπλέον, του στυλ ο ακαδημαϊκός γραπτός λόγος δεν μας είναι πλέον, θέλουμε κάτι παραπάνω, yeah. Θέλουμε την εικόνα, θέλουμε αυτό. Και ένα συγκεκριμένο για την είσοδο στην ομάδα και την αποδοχή κτλ. Απλά αυτό που μου έλεγαν και τα παιδιά μετά, πολύ καλή, πολύ ανοιχτή, πολύ οικία η Ναταλία. Και βγάζει αυτή την οικειότητα. Και πάνω σε αυτό το κομμάτι της οικειότητας, είναι ένα χάρισμα που το χτίζεις, νομίζω, και κατά πόσο συνέβαλε το ντοκιμαντέρ σε αυτό, η όλη εμπειρία, το να βγάζεις αυτήν την οικειότητα. Ναι. Βασικά είναι σημαντικό στοιχείο που νομίζω ότι είναι καλό να το έχει ένας ανθρωπολόγος. Χτίστηκε αυτή η σχέση με βάση αυτή την οικειότητα, δεν ήταν εξ αρχής, ήθελε δουλειά. Το θέμα είναι να μπορέσει, ειδικά όταν μελετάς νεανικούς πολιτισμούς, να συμβαδίσεις με αυτό το νεανικό. Νομίζω ότι αυτό το κατάφερα, γιατί είμαι και εγώ σαν χαρακτήρας, έχω αυτή την προσωπικότητα. Δεν είναι τυχαίο ότι ασχολούμαι και με τους νεανικούς πολιτισμούς, είναι η θεματική μου περιοχή. Ωστόσο, ακόμα και ο πιο θετικός άνθρωπος να είσαι, χρειάζεται δουλειά αυτό, δεν γίνεται αυτόματα. Υπήρχε καχυποψία στην αρχή και από τους άντρες αρκετά, επειδή η προσήλωσή μου ήταν στις κοπέλες, οπότε και επειδή γενικά ο χώρος του hip hop είναι μια ιδεολογία, δεν είναι κάτι ιερό. Οπότε οποιοδήποτε πάει να μελετήσει κάτι ιερό, πάντα υπάρχουν αμφιβολίες για το τι ακριβώς θα κάνει και μήπως θίξει την ιστορία του hip hop. Οπότε είχα και με αυτό, κυρίως με τους άντρες, γιατί οι άντρες το κουβαλάνε και πολύ έντονα αυτό. Όχι ότι οι γυναίκες δεν το κουβαλούν, αλλά είναι λίγο πιο ανοιχτές ως προς το τι μπορεί να σημαίνει και το hip hop. Και νομίζω είναι και κάτι που βγήκε και στο ντοκιμαντέρ. Τώρα να πω ότι σαν ιδέα, δηλαδή έτσι να πούμε κάποια πράγματα αρχικά, ξεκίνησε επειδή είχα ήδη κάνει το Born to Break, ένα προηγούμενο ντοκιμαντέρ για το breakdance, και με B-girls και με B-boys, κυρίως όμως με B-boys, με δύο ομάδες, τους Lucky Dice και τους Dead Press. Και γενικότερα από την παρατήρησή μου είχα δει ότι είναι ένας ανθρωποκρατούμενος χώρος σε μεγάλο βαθμό, τουλάχιστον στην Ελλάδα που έχω μελετήσει εγώ. Λίγες γυναίκες αντέχουν να κρατηθούν ως big girls, για πολλούς λόγους. Κάποιοι λένε ότι είναι λόγω σωματικής δύναμης, κυρίως άντρες. Εγώ δεν νομίζω αυτό, νομίζω ότι είναι και το γεγονός ότι είναι ένας ανδροκρατούμενος χώρος και είναι δύσκολο να επιβιώσει εκεί για να σε αποδεχτούν. Και έτσι, γνωρίζοντας τα δύο κορίτσια, την Popping Butterfly, τη Στέλλα και τη Στεφανία, την B Death Penalty, όπου ήταν μαθήτριες τότε στη σχολή Burning Steps, μου γεννήθηκε η ιδέα να κάνω κάτι για μία κοπέλα popper που είναι η Στέλλα και μία big girl που στη συνέχεια βέβαια υιοθέτησε και κάποια άλλα styles, όπως walking και house dance, και τώρα διδάσκει house dance η Στεφανία, και να δω λίγο πώς στα πλαίσια της ομάδας που είχα φτιάξει και των ομάδων που συμμετείχαν, επιτελείται το φύλο τους, η φιλικότητά τους σε σχέση με αυτόν τον ανδροκρατούμενο χώρο. Αυτό που θέλω να πω και το είχα πει, ότι υπάρχει μια μετατόπιση στον χώρο του hip-hop, των χορευτικών πολιτισμών στο hip-hop, από το 2012 στην Ελλάδα πιο πολύ, όπου εκτός από τους κλασικούς διαγωνισμούς breaking, breakdance δηλαδή, και popping, που γινόντουσαν
στον ίδιο διαγωνισμό, αλλά σε διαφορετικά battles, σε διαφορετικές μάχες, διαγωνιστικά δηλαδή, ουσιαστικά μπαίνουν πλέον και στο hip hop από το 12 και all style διαγωνισμοί, όπου τα άτομα συνδυάζουν διάφορα styles πια, χορευτικά, τα οποία είναι αμφιλεγόμενο για κάποιους κατά πόσο συνδέονται με το hip hop. Το walking, για παράδειγμα, που κάνει η Στεφανία Καραζόλη, η Death Penalty, κατά κάποιο τρόπο ξεκίνησε στο Los Angeles στη δεκαετία του 70 και κάποιοι λένε ότι συνδέει από ομοφυλόφιλους, μαύρους ομοφυλόφιλους, που είχαν και τα Vogue Houses αργότερα, και θεωρείται ότι έχει κάποια σχέση με το hip hop, γιατί χρησιμοποιεί κινήσεις, έχει πάρει κινήσεις από το locking, για παράδειγμα, που είναι ξεκλείδωμα κίνησης, που μοιάζει λίγο με το popping που χρησιμοποιεί η Στέλλα. Το house dance επίσης που κάνει η Στεφανία, το ξεκίνησαν οι hip hoppers, οπότε έχουν μπει κάποια styles τα οποία συνδέονται με κάποιο τρόπο με τον καθαρά χορευτικό πολιτισμό του hip hop. Και επίσης η Στέλλα χορεύει το popping, το οποίο είναι ρομποτικές κινήσεις και μίμηση καρτούν, το οποίο θεωρείται ένας από τους αυθεντικούς χορούς στο hip hop. Ωστόσο, οι περισσότεροι breakers θεωρούν το breakdance ως το νούμερο ένα αυθεντικό χορό, και είναι δηλαδή, δεν υπάρχει αμφιβολία, από εκεί ξεκίνησαν όλα, από τον Bronx της Νέας Υόρκης. Ωστόσο, βλέπουμε ότι οι χορευτικοί πολιτισμοί του hip hop έχουν ανοίξει πάρα πολύ, και είναι σημαντικό ότι στα all, και ανθρωπολογικά να το δει κανείς, ότι στα all style battles οι γυναίκες συμμετέχουν, όλο και περισσότερες γυναίκες. Είναι ίσως και πιο εύκολο να χορέψεις hip hop, party dance, walking και να τα μπλέξεις όλα αυτά μαζί και popping, που δεν είναι και τόσο αεροβικά και τόσο ακροβατικά, και γι' αυτό παραμένουν γυναίκες ίσως και πιο πολύ. Και επίσης είναι σημαντικό γιατί και queer of gender άτομα συμμετέχουν σε αυτά, και έχει ανοίξει δηλαδή και σε άλλες κατηγορίες, έμφυλες κατηγορίες, ο χώρος. Το ότι έρχεται η ώρα του μοντάζ, πώς γίνεται η επιλογή των αποσπασμάτων, οι τεχνικές που θα χρησιμοποιηθούν, άμα η όλη διαδικασία του ντοκιμαντέρ είναι μια διαδικασία πολυδιάστατη, του στυλ, άμα είναι μια δυναμική διαδικασία, που έχω φτάνει το τέλος του ντοκιμαντέρ και λες, εγώ αυτό το υλικό έχω για να το τη βγάζω από εδώ, έχω από την αρχή μου μια άποψη, μια εικόνα και προσπαθώ τα πλάνα μου επηρεάζονται από αυτό, ή έχω μια εικόνα, ξεκινάω το ντοκιμαντέρ, μου δίνει και άλλη τροφή ως προς τους άξονες και θεματικές που διέχουν την κατάσταση, και προσδιορίζω πάλι από την αρχή τα γυρίσματά μου, προσαρμόζομαι, αναδύονται νέα θέματα. Ναι. Τα γυρίσματα που πήραν καταρχήν 2 χρόνια περίπου, ήταν μια διαδικασία όπου στην αρχή πήγαιναμε πιο μακρινά πλάνα, πιο διερευνητικά σίγουρα, και ουσιαστικά ήταν μέχρι να αποκτήσω αυτή την οικειότητα με τις κοπέλες, να δω επίσης τις κινήσεις που χρησιμοποιούν για να εκφράσουν την προσωπικότητά τους, γιατί μέσα από το χορό ουσιαστικά εκφράζεις κομμάτια του εαυτού σου, και η κάθε μία, αναλόγως και με την κίνησή της, εξέφραζε διαφορετικά πράγματα. Οπότε ήταν μια διαδικασία σταδιακή, όπου έπρεπε να παρατηρήσω πρώτα λίγο τα πράγματα και μετά να αρχίσω να παίρνω πιο κοντινά πλάνα, να φωτίζω την προσωπικότητα της κάθε μίας, να δώσω μεγάλη έμφαση στη δική τους διαντίδραση, στην δική τους ενσυναίσθηση που δημιουργείται, και επίσης να εντοπίσω τους χώρους, δηλαδή διαγωνιστικούς χώρους, σχολές χορού, στα σπίτια τους, και την καθημερινότητά τους, για τις διαδρομές τους επίσης. Δηλαδή, ουσιαστικά αυτό προσπαθούσα να αποτυπώσω το φιλμ. Τώρα,
σίγουρα στο κομμάτι του μοντάζ δεν μπορείς να βάλεις όλο το υλικό που έχεις. Είχα τραβήξει πάρα πολύ υλικό. Στην αρχή εγώ είχα φανταστεί κάτι πιο αργό. Δηλαδή είχα φανταστεί να ξεκινούσαμε για παράδειγμα από τη φωτογράφησή τους, να πήγαινε πιο αργά, να ξεδίπλωναν λίγο πιο αργά τη ζωή τους και αυτό που κάνουν. Ωστόσο κάτι τέτοιο δεν βγήκε, με την έννοια ότι και οι ίδιες οι κοπέλες είχαν πάρα πολύ γρήγορους ρυθμούς. Υπήρχε μια δροσιά και μια δύναμη και μια ζωντάνια η οποία τελικά έτσι κινήθηκε και το ίδιο το ντοκιμαντέρ. Δηλαδή σίγουρα σε ένα ντοκιμαντέρ αρχικά μπορείς να ξεκινάς με κάποια άλλη ιδέα και στην πορεία το ίδιο σου, τα ίδια τα υποκείμενα της έρευνας να σε πάνε σε κάτι άλλο με βάση αυτό που είναι και με το χαρακτήρα τους. Σημαντικό ήταν ότι δεν είχα τραβήξει όλα τα πλάνα από την αρχή φυσικά. Αυτό με βοήθησε με τον Κυριάκο τον Στυλιανόπουλο να συντονιστούμε και να δούμε τι πλάνα μας λείπουν και πού το πάμε. Έκανα δύο σενάρια λόγου όπου τόνισα τα κέντρα που ήθελα να τονίσω και κινήθηκαν γύρω από το φυσικά το φύλλο τους και την επιτέλεση αυτής της ρευστής έμφυλης ταυτότητας, γύρω από τις σχέσεις τους με τους άντρες, το οποίο να πω ότι ήταν πολύ δύσκολο να έχεις απόψεις από άνδρες για τις κοπέλες που δεν ανήκουν στην ομάδα, δεν τις συμπαθούν, γιατί υπάρχει τεράστιος ανταγωνισμός και αυτή η επιτέλεση της ηγεμονικής υλικότητας, ειδικά από τη Στεφανία, λιγάκι την κάνει κάπως αντιπαθητική. Οπότε ήταν λίγο δύσκολο να έχω και τους άντρες στο πλαίσιο, όλους τους άντρες που μπορεί να έχουν και αρνητικές απόψεις γι' αυτό. Και να πω ότι στο μοντάζ τελικά καταλήξαμε να τελειώσουμε με ένα κεντρικό διαγωνισμό που τελειώνουν, όπου εκεί φαίνεται πάρα πολύ και η συνεργασία τους. Ουσιαστικά καθώς προχωρούσε προς το τέλος, πέραν από τον τρόπο ζωής τους, θέλαμε με τον Κυριάκο να τονίσουμε πιο πολύ αυτή τη σχέση που υπήρχε μεταξύ τους, την αλληλεγγύη. Αυτό. Κάτι επιπλέον. Αναφερθήκαμε πριν σε όλη αυτή την ιερότητα του hip-hop σαν χώρο. Και στην ουσία και αναφερόταν και στο ντοκιμαντέρ φαινόταν έντονα, αλλά και στη συζήτηση χθες μετά την προβολή, ότι στην ουσία γίνεται καθημερινότητα και τρόπο ζωής. Mm-hmm. Και ειδικά όταν χορεύεις μέσα σε μια ομάδα, όταν χορεύεις με κάποιον άλλον, όπως είναι το δίδυμο που μπορεί, Στεφανία και Στέλλα, που μπορεί να είναι μέσα σε ομάδες, mm-hmm. αλλά είναι και ξεχωριστά έντονα, δυναμικό δίδυμο μόνες. Στην ουσία ο χορός και το σώμα γίνεται νομίζω μια γλώσσα πέραν του προφορικού, που στην ουσία όμως μπορεί για αυτές να είναι πιο αληθινή, γιατί το σώμα δεν λέει ψέματα. Έτσι. Σε αυτή την περίπτωση η γλώσσα μπορεί. Ειδικά οι street χοροί το έχουν αυτό, δηλαδή ουσιαστικά το όλο θέμα και όλη η αυθεντικότητα του χορευτή είναι να δείξει ότι το σώμα δεν λέει ψέματα, ότι είσαι αυτό, είσαι ένα με το street. Πολλοί breakers και από τον προηγούμενο ντοκιμαντέρ και τώρα λένε ότι από τη σκιά σου φαίνεται ποιος είσαι. Είναι η όλη φιλοσοφία του street. Γι' αυτό και στο ντοκιμαντέρ, μαζί με τον Κυριάκο τον Στυλιανόπουλο, αυτό που κάναμε ήταν να προσπαθήσουμε να συνδέσουμε την αφήγηση η οποία έπεφτε από πάνω από την κίνηση, με την κίνησή τους, ουσιαστικά η αφήγηση με την κίνηση η οποία εκφράζει τον ψυχισμό της κάθε κοπέλας, και νομίζω ότι αυτή ήταν και η επιτυχία του ντοκιμαντέρ. Ωστόσο, ναι, είναι αυτό το street, ότι είναι μια γλώσσα, αυτό που είπες ακριβώς, η οποία είναι μια προσωπική γλώσσα, αλλά ταυτόχρονα και η γλώσσα της ομάδας που μιλάει προς τα έξω. Η ομαδικότητα παίζει τεράστιο ρόλο στους χορευτικούς πολιτισμούς του hip-hop.
Είναι ομαδικές οι χορογραφίες και πρέπει να συντονιστούν πάρα πολύ μεταξύ τους. Είναι μια δύσκολη δουλειά. Και είναι η ταυτότητα της ομάδας πια. Μιλάμε και για μια. Δηλαδή, όλοι μαζί είναι ένα ενιαίο σώμα κατά κάποιο τρόπο. Επίσης, ακριβώς αυτό ότι και οι δυο τους σίγουρα έχουν μια καλύτερη συνεννόηση όσον αφορά το χορογραφικό κομμάτι. Συχνά και στο ντοκιμαντέρ λένε επειδή είμαστε και γυναίκες, εν της άλλης επειδή είμαστε και γυναίκες, ότι συνεννοούνται και περισσότερο. Αν και εγώ θεωρώ ότι και με τον Άγγελο, τον αρχηγό της ομάδας, και με τους που είναι ουσιαστικά το τρίο της ομάδας που έχει μείνει σταθερό τόσο και τόσα χρόνια, υπάρχει άψογη συνεργασία δηλαδή. Και το επόμενο ντοκιμαντέρ? Λοιπόν, το επόμενο ντοκιμαντέρ μου έχουν ζητήσει ένα sequel, μια συνέχεια του συγκεκριμένου, το οποίο δεν θα ήταν άσχημη ιδέα. Με περισσότερη εστίαση ίσως σε ένα, να έχει ένα άλλο ήθος, περισσότερη εστίαση ίσως σε πιο προσωπικές τους τιμές, σε περισσότερα γεγονότα ίσως, δηλαδή ένα άλλο τύπο, δηλαδή κάπως έτσι το έχω φανταστεί. Το φύλλο θα είναι πάλι το κέντρο, αυτό δεν το αποφεύγεις ούτως ή άλλως, είναι εμφανές. Αυτά είναι τα σχέδια για ένα άλλο ντοκιμαντέρ. Αν βρούμε και χρηματοδότηση, γιατί το είχα χρηματοδοτήσει εγώ. Οπότε καλό θα να βρεθεί και μια χρηματοδότηση. Δεν υπήρχε, όχι. Είχα κάνει μια προσπάθεια με τη στέγη γραμμάτων και τεχνών, τελικά δεν ευδοκίμησε και το χρηματοδότησα εγώ. Αυτά είναι τα καλά της ελληνικής πραγματικότητας. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εγώ.